κυρίες και κύριοι, καλησπέρα και χρόνια πολλά. Το Mega Channel σήμερα φιλοξενεί μία τραγουδίστρια που η περίπτωσή της μπορούμε να πούμε ότι είναι μοναδική και εξαιρετική στο ελληνικό τραγούδι. Έχει κάνει λίγους δίσκους στην Ελλάδα, οι εμφανίσεις της τα τελευταία χρόνια είναι αραιές και σποραδικές, αλλά είναι πάντα, εδώ και αρκετά χρόνια, πολύ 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 αγαπητή. Και σε αυτούς που έχουν συνδέσει με τα τραγούδια τους κάποια από τα αραιότερα χρόνια της ζωής τους, τα εφηβικά, τα πρώτα νεανικά, τους πρώτους τους έρωτες, αλλά και στους νεότερους που ξανά ανακαλύπτουν τα τραγούδια της. Κυρίες και κύριοι, σήμερα για μία ώρα με καινούργια τραγούδια η Βίκη Λέανδρο στο Mega Channel. Βίκη, καλησπέρα. Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και σε σένα. Να αρχίσω, νομίζω ότι σε όλες αυτές τις συνεντεύξεις που έχεις να δώσεις αυτό το διάστημα που είσαι στην Ελλάδα, όλοι θα ξεκινούν με την ίδια ερώτηση. Αυτό που είπα και στην δική μου εισαγωγή. Γιατί ενώ ξεκίνησες κατά κάποιον τρόπο την καριέρα σου από την Ελλάδα, τα λέω σωστά? Ξεκίνησα στη Γερμανία, ναι. Γιατί στη Γερμανία μεγάλωσα και εκεί έκανα τους πρώτους δίσκους. Και αργότερα κάναμε τον πρώτο ελληνικό δίσκο. Ναι, όταν ναι. Βέβαια και τότε ήσουν πολύ μικρή. Ναι. Και στην Ελλάδα νομίζω ναι. Ήσουν 17 χρονών τόσο. Στην Ελλάδα, ναι, κάπου εκεί δεν θα έρθει. Σε θυμάμαι ναι. Μαθήτρια. Ναι. Οι υπόλοιπες μαθήτριες ζηλεύαμε που δεν τραγουδούσαμε ναι. Κι εμείς. Και είχαμε μια εποχή εκεί στην αρχή της δεκαετίας του 70, μια εποχή Βίκης στο ελληνικό τραγούδι. Μετά έφυγες. Και το λέμε αυτό έτσι και λίγο παράπονο, με λίγο παράπονο, μας ξέχασες. Ναι, βέβαια πάντα έλειπα, δεν έμενα ποτέ εδώ, αλλά εγώ ήμουν πιο συχνά, ναι, σωστά. Ναι. Σωστά. Και σε όλη την Ευρώπη που ήμουν, η Γαλλία, η Αγγλία, η Γερμανία, το γιο, και από εκεί έφυγα λίγο, γιατί πάντα μου άρεσε το τραγούδι και μου αρέσει ακόμα και θέλω να συνεχίσω να τραγουδώ, αλλά κάτι μου έλειπε επίσης, νόμιζα ότι πρέπει να βρω ένα άλλο μέρος της ζωής. Ήθελα πάντα να κάνω παιδιά, οικογένεια, και αυτό έκανα. Και επειδή έκανα, έχω εντωμεταξύ τρία παιδιά. Έχεις τρία παιδιά. Ένα αγόρι και δύο κοριτσάκια. Βέβαια δεν μπορώ όταν είναι μωρό να τα αφήσω να πω, παίρνω το καπελάκι μου και λέω γεια σας τώρα, φεύγω, μου πάω να τραγουδήσω, σε ένα μήνα θα γυρίσω πίσω. Νομίζω ότι πρέπει τον πρώτο καιρό ειδικά να μείνει κανείς λίγο στα παιδιά του. Καταρχήν είναι εντυπωσιακό. Εγώ ήθελα να πω ότι από τότε που σε θυμόμαστε έτσι από τα εξώφυλλα των παλιών δίσκων, γιατί θα έρθουμε μετά και στο καινούριο, έχεις αλλάξει. Όχι ελάχιστα, δεν έχεις αλλάξει καθόλου. Το ότι έχεις τρία παιδιά κάνει ακόμα πιο εντυπωσιακό την τωρινή σου εμφάνιση. Πραγματικά είσαι σαν να είσαι 18 χρονών. Πόσο χρονών είναι τα παιδιά σου? Ο γιος μου είναι 9 χρονών, ναι. Και οι δύο κόρες 5 και 3. Μάλιστα. Τα ονόματά τους? Λέανδρος, Μιλάνα και Σάντρα. Ο Λέανδρος είναι ο παππούς. Ναι, πήρε το όνομα, πήρε το όνομα, ναι, του, ναι, πατέρα. Και άλλες μικρές πήραν από τις άλλες γιαγιάδες και τα λοιπά. Είσαι και αυτό πρέπει να το πούμε στους τηλεθεατές, για όσους δεν το ξέρουν. Δεν είσαι μόνο μια πετυχημένη τραγουδίστρια, μια ευτυχισμένη σύζυγος και μια πολύ καλή μαμά, είσαι και βαρόνι. Έτσι δεν είναι? Ναι, ήταν ο σύζυγος που, ναι, που ερωτεύτηκα και παντρεύτηκα, ναι, είναι βάρος. Αλλά νομίζω δεν παίζει κανένα ρόλο αυτό στη ζωή. Είναι ένας τίτλος που υπάρχει στο όνομα. Αλλά δεν παίζει κανένα. Νομίζω ότι το ίδιο πρέπει να δουλέψει κανείς, οτιδήποτε δουλειά κάνει, να φτάσει κάπου. Ναι. Ή είναι βαρόνος ή δεν είναι βαρόνος. Το ίδιο πράγμα είναι. Ζεις όμως ένα υπέροχο πύργο στην Γερμανία, στο Αμβούργο. Έτσι, δεν... Ναι, δεν είναι ακριβώς. Ναι, ναι, καλά. Μην λέμε υπερβολές. Εντάξει, ναι. Ναι. Είναι ωραία γιατί είναι έξω από το Αμβούργο και είναι κοντά στη φύση. Αυτό θα έλεγα να το σπουδαιώ. Είναι δάση εκεί γύρω κτλ. Και τα παιδιά μεγαλώνουν μαζί με τη φύση. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Είχες μια πολύ πετυχημένη καριέρα στο τραγούδι. Να θυμίσουμε τις δύο εμφανίσεις σου στην Eurovision, έτσι, που η μία. Στην πρώτη είχα βγει η τέταρτη, για το Λουξεμβούργο είχα τραγουδήσει το L'amour est bleu. Και τη δεύτερη φορά, το 72, πάλι ήμουν για το Λουξεμβούργο, τραγούδισα. Και ήρθες πρώτη. Ναι, με το Apertois. Βέβαια αυτό μου είχε ανοίξει πάρα πολλές πόρτες σε πολλές χώρες και ήμουνα και ταξίδευα παντού και είχα τηλεοράσει και δικά μου προγράμματα κτλ. Λοιπόν, έζησες μια πολύ ενδιαφέρουσα ζωή και μια πολύ πετυχημένη καριέρα με το τραγούδι. Ζεις και μια πολύ ωραία οικογενειακή ζωή. Πού αισθάνεσαι, αν απαντούσες πολύ πολύ ειλικρινά, πού αισθάνεσαι πιο επιτυχημένη, στην προσωπική σου ζωή ή στο τραγούδι? Νομίζω σίγουρα στην προσωπική μου ζωή τα τρία παιδιά είναι η μεγαλύτερη επιτυχία που μπορούσα να κάνω. Γιατί νομίζω, βέβαια και στην καριέρα μου νομίζω ότι είμαι αρκετά επιτυχημένη, αλλά
Νομίζω ότι το σουξέ πάντα έρχεται και φεύγει. Δεν το έχουμε πάντα. Δεν είναι πάντα μια γκαραντή. Δεν μπορώ αιώνια να έχω σουξέ. Είναι φυσικό. Μπορεί μερικά χρόνια να έχω, μερικά να μην έχω. Με αυτό πρέπει νομίζω ο καλλιτέχνης να το βάλει καλά στο μυαλό του και να ζει με αυτό. Γιατί αλλιώς κάποια στιγμή θα γίνει δυστυχισμένος. Οποιαδήποτε είναι αυτή η στιγμή. Μου έκανε εντύπωση όταν μιλούσαμε χθες με τον. Μίλησα με τον πατέρα σου πριν μιλήσω μαζί σου. Κάπως ήρθε η κουβέντα και μου λέει: Η μικρή κοιμάται. Ωραίο αυτό. Νομίζω μια φορά ότι όλοι οι γονείς και ξέρω ότι και να γεράσει κανείς, πάντα τα παιδιά τους τα λένε τα μικρά μου, έτσι δεν είναι? Πάντως έχεις πραγματικά μια πολύ καλή και ζεστή σχέση με τον πατέρα σου, έτσι δεν είναι? Ναι, πάντα, γιατί νομίζω και όταν ήμουν μικρή και άρχισα να τραγουδάω, μπορεί να ήταν και αρκετά διπλωμάτης μια φορά, πάντα μου άφηνε αρκετή ελευθερία. Μου λέει: Στη δουλειά σου πρέπει να είσαι εντάξει, να είσαι στην ώρα σου, να κάνεις όλα αυτά, να μελετάς. Αλλά έπειτα κάνω ό,τι θέλει. Δεν ήταν αυστηρό, δηλαδή. Όχι. Και αυτό ήταν πολύ καλό, γιατί έτσι μείναμε πάντα πολύ καλοί φίλοι. Τα τελευταία χρόνια, δηλαδή τον τελευταίο ένα ή δύο χρόνια, έχει αρχίσει, νομίζω πρέπει και στο εξωτερικό σίγουρα και εσύ να το αισθάνεσαι, να γυρίζει η μόδα πίσω και η αισθητική του τέλους της δεκαετίας του 60 και των αρχών του 70, δηλαδή την εποχή που ήσουν και εσύ στο ξεκίνημα της καριέρας σου. Θέλεις να μου πεις έτσι περίπου, αν μπορείς να βρεις τις αιτίες και τις αφορμές αυτού του coming back, να σου πω, δεν έχω καθίσει ποτέ να το σκεφτώ, αλλά νομίζω εκείνο τον καιρό ήταν πάρα πολύ ωραίες μελωδίες και ωραία τραγούδια. Και καμιά φορά, επειδή δυσκολεύονται για καινούριες μελωδίες, φέρνουν αυτά που ήταν παλιά, τα ξανακάνουν σε καινούριο remix, σε καινούρια έκδοση και τα ξαναβγάζουν στην αγορά. Και μερικά από αυτά είναι πολύ ωραία να τα ξανακούσει κανείς. Όπως τώρα βγήκε στην Ελλάδα, εδώ και λίγο καιρό, το Μυστικό Σου. Που το είχα κάνει το 70, μου φαίνεται, κάτι τέτοιο. Το έκανε και στα γαλλικά, αγγλικά, ναι, ναι, στις γλώσσες. Και ξαναβγήκε. Και τώρα που το άκουσα, μου ξανάρεσε πάλι. Με καινούριο remixing, με την παλιά φωνή, αλλά με καινούριο remixing. Ναι, μόνο το remix ήταν καινούριο, δεν ξανατραγούδησα πάλι. Mega Channel. Στη δεκαετία του 90, στη δεκαετία του Mega Channel. Από το πρώτο δευτερόλεπτο του καινούριου χρόνου και τις 24 ώρες της πρώτης μέρας του 1990, το Mega Channel θα εκπέμπει ασταμάτητα. Από τις 3.30 το πρωί της Δευτέρας και μέχρι τη 1.30 το μεσημέρι, που αρχίζει το κανονικό μας πρόγραμμα, το Mega Channel θα σας κρατήσει συντροφιά με κινηματογραφικές ταινίες, δημοφιλείς σειρές και εορταστικά προγράμματα. Να έρθουμε λίγο στο καινούριο δίσκο. Ναι. Λοιπόν, καταρχήν. Είχα κάνει τώρα, βέβαια στη Γερμανία δεν είχα σταματήσει τελείως να τραγουδώ. Κάθε ένα-δύο χρόνια έκανα πάντα ένα καινούριο άλμπουμ. Και καμιά φορά στα αγγλικά και στα γαλλικά. Και τώρα το τελευταίο, επειδή μου άρεσε ιδιαιτέρως και νόμιζα ότι αυτά τα τραγούδια μπορεί να ακούγονται πολύ ωραία και στην ελληνική τη γλώσσα, πήραμε έτσι την απόφαση και έχουμε πάρα πολλά χρόνια να κάνουμε ελληνικό δίσκο, θα τον κάνουμε τώρα. Έτσι ήσουν να λειτουργήσε λίγο η νοσταλγία όταν ξανατραγούδησες ελληνικά μετά από τόσα χρόνια. Καταρχήν, ποιο ιδέα ήταν ο δίσκος, κάτσε να τα πούμε. Η νοσταλγία, πάντα υπάρχει νοσταλγία για τη χώρα, για τον τόπο, για τον ήλιο, για τη θάλασσα, για όλα αυτά. Ποιο ιδέα ήταν ο δίσκος? Τον έφτιαξα μαζί με τον πατέρα μου. Μαζί με τον πατέρα σου, έγραψε και αυτό. Όλες οι συνθέσεις είναι δικές του πάνω στο δίσκο. Και ο Γιώργος Παυριανός είναι ο στιχουργός. Στοιχεύει στη Γερμανία και δουλέψαμε μαζί. Έπρεπε πρώτα σιγά σιγά να με γνωρίσει, να δει τι ιδέες έχω, τι σκέφτομαι. Γιατί υπήρχε και η ιδέα ότι μπορεί να ήθελα αυτό το στυλ όπως ήταν εδώ και 10-12 χρόνια η στίχη. Ενώ δεν σκέφτομαι καθόλου έτσι πια. Ο καιρός περνάει και νομίζω και οι στίχοι έχουν αλλάξει. Είναι πιο ρεαλιστική και η ζωή έχει αλλάξει. Όλη μας η ζωή, ολόκληρη ζωή μας. Και πρέπει να βαδίζουμε με τον καιρό. Και έτσι πήρε λίγο καιρό που ο ένας να καταλάβει τον άλλον και να καταλάβει πεις τι θέλω. Όπως λέω με το τραγούδι, τα θέλω όλα και τα θέλω αμέσως. Δεν θέλω λίγα, αλλά θέλω παραπάνω. Αυτό είναι επίσης ένας από τους στίχους που μου είναι πολύ μέσα στην καρδιά μου για τις γυναίκες. Αυτό, ναι, με αυτό με βάζει τον πειρασμό να ρωτήσω. Λες, τα θέλω όλα στο τραγούδι, τα θέλεις όλα και στη ζωή σου. Ναι, ή τι θέλεις στη ζωή σου. Εγώ νομίζω ότι βασικά το παίρνω έτσι ότι μια γυναίκα πρέπει να έχει μια καλή μόρφωση και να έχει ένα επάγγελμα, να είναι ανεξάρτητη από οτιδήποτε στη ζωή της.
Και έπειτα και η οικογένεια να κάνει και το επάγγελμα να κάνει παρακάτω, δεν παίζει όλα. Πρέπει να στέκεται μόνη της και να είναι ανεξάρτητη. Και να μην είναι κάποτε, βέβαια, οι γυναίκες ήταν πιο σιωπηλές, πιο ήσυχες, πιο... Όταν έχει μια γνώμη να τη λέει, αυτό λέει και, αυτό λένε και οι στίχοι. Δηλαδή αυτά προσπαθήσαμε να τα γράψουμε στον στίχο.